Έχουμε μαζί μας και τον καλημερίζουμε τον κύριο Γιάννη Μουζάλα, τον Υπουργό Μεταναστευτικής Πολιτικής. Καλή σας μέρα. Καλημέρα, κύριε Μουζάλα. Και λέμε μεγάλο, διότι βεβαίως είναι διαχρονικό πλέον. Έχει καταντήσει το θέμα το προσφυγικό, παύλα μεταναστευτικό στην χώρα μας. Έχει έρθει όμως να προσθεθεί και ένα πρόβλημα που δημιουργήθηκε πρόσφατα αυτό στη Χίο. Είδαμε πράγματα τα οποία ήταν ακραία. Ακραία, κύριε Μουζάλα. Έχετε δίκιο. Τα γεγονότα τα οποία συνέβησαν στη Σούδα, στη Χίο, είναι ακραία γεγονότα. Θα πρέπει κανείς να τα εξετάσει με ψυχραιμία. Εμπλέκονται πολλοί παράγοντες. Θα ήθελα να σας πω ότι δεν είναι τυχαίο ότι αυτά τα γεγονότα πήραν αυτή την έκταση, ανεξάρτητα από το πώς ξεκίνησαν. Την ημέρα που ήταν στο νησί της Χίου η Χρυσή Αυγή και έβγαζε πυρίσιους λόγους ενάντια στους μαύρους και στους αραπάδες και στους μουσουλμάνους που θα μας αλλοιώσουν, η αστυνομία ερευνά διάφορες αναμίξεις. Ωστόσο, νομίζω ότι τα γεγονότα στη Χίο μας δίνουν την αφορμή να συζητήσουμε την κατάσταση στα νησιά μας, δηλαδή στη Σάμο, στη Χίο, στη Μυτιλίνη, στη Λέρο, στη Κο, όπως διαμορφώθηκε μετά τη Συμφωνία Ευρώπης-Τουρκίας. Υπουργέ, η συμφωνία ισχύει. Θέλω να πω, λειτουργεί. Τα αποτελέσματά της είναι αυτά που αναμένουμε. Οι φόβοι που εκφράζονται, ναι, και η Μέρκελ εχθές το είπε και θέλω να το δω αν συμμερίζεται, ότι εάν αυτό το πράγμα πάψει να ισχύει, θα δώσει τεράστια όθηση σε ακροδεξιές αντιλήψεις μέχρι και κυβερνήσεις να κατακτήσουν. Επομένως, είδατε, στην ερώτηση αν ισχύει, η απάντηση είναι ότι ναι, ισχύει. Δεν ισχύει στον βαθμό που θα θέλαμε, δηλαδή στο να είναι μηδενικές οι ροές, αλλά ισχύει με σαφήνεια στο ότι έχουμε μία ροή 100-130 ανθρώπων την ημέρα. Αφήστε με να υπενθυμίσω ότι τέτοια εποχή είχαμε μία ροή 10.000 ανθρώπων την ημέρα. Το ζήσαμε πέρυσι. Δεν πρέπει να το ξεχνάμε αυτό. Κινδυνεύει η συμφωνία να πέσει. Η δουλειά μου σαν υπουργός είναι να φοβάμαι συνέχεια ότι η συμφωνία κινδυνεύει να πέσει. Επιτρέψτε μου όμως να σας πω ότι και ο τρόπος που εκφραστήκατε δείχνει ότι η συμφωνία ήταν μια καλή συμφωνία. Η καλύτερη που μπορέσαμε να πάρουμε. Δύσκολη συμφωνία που πρέπει να την υπερασπιστούμε. Νομίζω ότι από εδώ ξεκινάει το πρόβλημα στα νησιά. Εάν θέλετε να σας δώσω μια πρώτη ανάλυση και μετά να με ρωτήσετε... Βεβαίως, σας ακούμε. Στα νησιά μας λοιπόν, με βάση τη συμφωνία, πρέπει να παραμείνουν μέχρι να εξεταστεί το αν μπορούν να επιστραφούν στη Τουρκία ή πρέπει να παραμείνουν στην Ελλάδα αυτοί οι οποίοι εισέρχονται. Πόσο καιρό πρέπει να εξετάζεται? Μέχρι να εξεταστεί. Όχι, το λέμε αυτό, κύριε Υπουργέ, το λέμε αυτό το πράγμα. Και εσείς λέτε. Ότι είναι πάρα πολύ αυτός ο κόσμος, ότι όλοι έχουν υποβάλει τέτοιου είδους αιτήματα. Επομένως, και λίγος ο κόσμος που διαχειρίζεται αυτή την υπόθεση. Μία στιγμή. Και τα μέσα που έχετε. Μία στιγμή. Μία στιγμή. Αν θέλετε μετά να συζητήσουμε για την υπηρεσία ασύλου. Μπορούμε να συμφωνήσουμε στην αρχή ότι η συμφωνία αυτή γλίτωσε τη χώρα μας από 130.000 πρόσφυγες και μετανάστες που θα είχαν εγκλωβιστεί με κλειστά τα σύνορα. Συμφωνώντας εκεί πέρα, μπορούμε επίσης να πούμε ότι έχει μεγάλη σημασία να κάνουμε εμείς ότι περνάει από το χέρι μας ώστε να μείνει η συμφωνία. Είναι στο χέρι όμως και των άλλων να εκβιάζουν. Δηλαδή, αυτό είναι λόγος εμείς να υποκύψουμε στον εκβιασμό? Όχι. Αυτό λοιπόν το οποίο εμείς κάνουμε σαν κυβέρνηση και αυτό το οποίο η Ευρώπη ζητάει να κάνουμε και εμείς συμφωνούμε με αυτό, είναι να κάνουμε προσπάθειες ώστε να τηρηθεί η συμφωνία. Με αυτή τη λογική οι άνθρωποι αυτοί μένουν στα νησιά. Ο αριθμός δεν είναι 15-16.000, είναι περίπου 10 με 12.000 και έχετε δίκιο ότι καθυστερούν οι διαδικασίες ασύλου. Οι συνθήκες που ζουν είναι κακές. Είναι κακές και για αυτό το λόγο, επειδή οι συνθήκες που ζουν είναι κακές, οι συνθήκες που ζουν ήταν φτιαγμένες για τη φάση του μεγάλου κύματος, όπου όλοι καθόντουσαν 2-3 μέρες και βιαζόντουσαν να περάσουν από την Ιδωμένη. Αυτό λοιπόν το οποίο εμείς προτείναμε στα νησιά, κάναμε συσκέψεις στο Μέγαρο Μαξίμου, δεν βρήκαμε ανταπόκριση, βρήκαμε αρνητικούς τους τοπικούς άρχοντες και στη Σάμο και στη Χίο σε ένα βαθμό
πολύ μικρότερο βαθμό στη Μυτιλήνη, είναι στο ότι θα πρέπει να διαμορφώσουμε καλύτερες συνθήκες για αυτούς οι οποίοι είναι στα νησιά, και αυτό θα οδηγήσει σε αποσυμφόρηση της έντασης. Ξέρετε, τι άλλο προτείναμε? Ναι. Προτείναμε ότι πρέπει να δημιουργήσουμε κλειστά κέντρα στα νησιά, κέντρα προς κράτηση, τα οποία θα μπορούν να περιορίσουν τους παραβατικούς και να δημιουργήσουν καλύτερες συνθήκες για την πιο γρήγορη απονομή του ασύλου. Οι δημοτικοί άρχοντες τα αρνήθηκαν αυτά. Ενώ μας είχαν δώσει χώρους, μετά τους πήραν πίσω. Εμείς λέμε ότι για τα νησιά έχουμε πρόγραμμα. Καθυστέρησε εξαιτίας μιας στήρας άρνησης. Θα πάρουμε χώρους. Εάν δεν μας δώσουν οι δημοτικοί άρχοντες, θα βρούμε χώρους. Θα φτιάξουμε καλύτερες συνθήκες για αυτούς που υπάρχουν. Θα μεταφέρουμε στην Ελλάδα στοιχείο. Ξέρετε ότι στον 1,5 μήνα μεταφέραμε περίπου 1,000 ανθρώπους στην Αθήνα και σε άλλα κέντρα εδώ πέρα. Κύριε Μουζάλα, συμμερίζεστε την άποψη κάποιων ανθρώπων που ζουν σε αυτά τα νησιά, οι οποίοι δεν είναι και καλά ακροδεξοί, αλλά φοβούνται ότι μπορούν να καταλήξουν αυτές οι δομές τις οποίες λέτε εσείς και τις περιγράφετε με αυτόν τον τρόπο, να γίνουν αποθήκες ψυχών. Βεβαίως. Διότι με δεδομένο αυτό που λέτε και εσείς ο ίδιος, ότι κοιτάξτε να δείτε, η υπηρεσία ασύλου λειτουργεί, θα πείτε για ποιους λόγους, με πολύ αργούς ρυθμούς. Έχουμε δηλώσεις κυβερνητικών στελεχών στο θέμα που είπαν ότι θα πρέπει, θα πρέπει να μάθουν οι κάτοικοι των νησιών να ζουν. Ακριβώς. Ο κάτοικος λοιπόν αυτού του νησιού, που δεν είναι και καλά ο ακροδεξιός, που δεν είναι ο άνθρωπος που θεωρεί ότι η διαφορετικότητα είναι το πρόβλημα σε αυτή τη ζωή, στο χρώμα, στη θρησκεία, στο φίλο, στο δεν ξέρω τι. Και είναι λίγο πιο ανοιχτός. Αλλά λέει ότι με συγχωρείς πάρα πολύ, φτιάχνοντας αυτές τις δομές, εγώ μπορεί να δημιουργήσω αποθήκες ψυχών εδώ πέρα. Καταρχήν να σας πω ότι εγώ είμαι από αυτούς που θεωρώ ότι ο άνθρωπος έχει δικαίωμα στον φόβο, και το δικαίωμα στον φόβο πρέπει να το παλέψεις με πρακτικά μέτρα. Δεν χαρίζουμε κανέναν από τους κατοίκους της Χίου ή της Άμμου στην ακροδεξιά, στο ρατσισμό. Ακριβώς. Σε όλα αυτά τα πράγματα. Ωστόσο, θα πρέπει να πούμε ότι σε αυτή τη φάση η άποψη «διώξτε τους από το νησί» είναι μια ακραία άποψη η οποία κάνει κακό στην πατρίδα μας. Δηλαδή, εάν τους διώξουμε από το νησί, θα πέσει η συμφωνία. Αυτό που αποκρύπτεται από τους κατοίκους της Χίου και της Άμμου είναι ότι εάν πάρουμε τους πρόσφυγες που έχουν αυτή τη στιγμή επάνω, δεν είναι ότι θα μείνουν χωρίς πρόσφυγες. Την άλλη μέρα θα αρχίσουν οι ροές, κύριοι. Η Χίος είχε περίπου 2.000 ανθρώπους κάθε μέρα. Ήταν μέρες που είχε 4.000 ανθρώπους. Οι νησιώτες λοιπόν, και εκεί πέρα υστέρησαν κατά την άποψή μου οι τοπικοί άρχοντες, και εκεί πέρα κατά την άποψή μου βρήκανε έδαφος να αναπτυχθούν απόψεις ακροδεξιές, τους αποκρύπτουνε ότι αν φύγουν οι πρόσφυγες δεν θα μείνουν χωρίς πρόσφυγες και μετανάστες. Θα έρχονται 2.000 με 4.000 κάθε μέρα. Η παραμονή τους είναι αυτή που δημιουργεί... Η παραμονή τους, έχετε δίκιο, η παραμονή τους δημιουργεί μια καινούργια συνθήκη. Είναι άνθρωποι οι οποίοι δεν έχουν τις κατάλληλες υποδομές για να μείνουν. Θέλουμε να τις φτιάξουμε και εμποδιστήκαμε. Θα τις φτιάξουμε όμως. Και ελπίζω ότι θα βρούμε τη συμπαράσταση των νησιωτών σε αυτό το πράγμα. Και επίσης είναι πλέον άνθρωποι που έχουν δύο διαφορετικά στοιχεία. Ενώ ήρθανε για να φύγουν στην Ευρώπη, ξέρουν ότι οι εναλλακτικές που έχουν είναι ή να μείνουν στην Ελλάδα ή να πάνε πίσω στην Τουρκία. Αυτό δημιουργεί μια επιθετικότητα. Θέλουμε αυτή την επιθετικότητα να την καταστήλουμε. Στις συσκέψεις που είχαμε σε όλα τα νησιά είπαν ότι το τελευταίο μήνα η αστυνόμευση έχει μεγαλώσει πάρα πολύ. Ζητάμε να φτιάξουμε κλειστά κέντρα. Εδώ ακόμα και η Νέα Δημοκρατία, η οποία έχει σημαία της στα κλειστά κέντρα, αντιτίθεται στη δημιουργία κλειστών κέντρων. Μερικές φορές είναι να τα λάθουμε. Στην ανακοίνωσή της είπε ότι εσείς δεν εφαρμόζετε αυτά τα πράγματα. Εγώ δηλαδή, σας λέω, λοιπόν, κλειστά κέντρα, αυτά που λέγατε, μία αυτά που έχετε συμφωνήσει. Μία στιγμή. Στην ανακοίνωσή της είπε αυτό και να το συζητήσουμε μετά, γιατί είναι ένα μεγάλο ψέμα. Αλλά εσείς είσαστε δημοσιογράφοι. Επομένως, ξέρετε ότι ένας από τους λόγους τριβής που έχουμε με τους τοπικούς άρχοντες στα νησιά είναι ότι θέλουμε να φτιάξουμε κλειστά κέντρα και δεν μπορούμε να βρούμε χώρο για να τα δημιουργήσουμε. Και η Νέα Δημοκρατία αντιτίθεται σε αυτό το πράγμα στα νησιά, υποκύπτοντας σε εκβιασμούς ακραίων στοιχείων. Δεν είναι όλη η Νέα Δημοκρατία που αντιτίθεται. Μπορώ μετά εγώ, αν θέλετε, να σας πω πράγματα που άκουσα εχθές στη τηλεόραση για τα κλειστά κέντρα
Και είναι ένα ερώτημα. Αλλά εγώ σας λέω, η κυβέρνηση λέει στα νησιά. Από συμφόρηση κουβαλώντας την Αθήνα και το κάναμε στοιχείο, τώρα ξεκινάει το πρόγραμμα για τη Σάμο, ανθρώπους οι οποίοι δεν θα μεταφερθούν στη Τουρκία. Από συμφόρηση της έντασης. Πώς? Δημιουργώντας καλύτερους χώρους και καλύτερες συνθήκες για να μείνουν αυτοί οι άνθρωποι. Οι οικογενειάρχες. Οι άνθρωποι που είναι σαν εσάς και σαν εμένα. Και που είναι και αυτοί φοβισμένοι και υποφέρουν και αυτοί από τα κακοποιά στοιχεία. Και δημιουργία κλειστών κέντρων για να βάλουμε μέσα κακοποιά στοιχεία και να προχωρήσουν πιο γρήγορα οι διαδικασίες του ασύλου. Δεν υπάρχει, κύριε, άλλη πρόταση στο τραπέζι. Να ρωτήσω η άλλη κάτι πρόταση, αυτό. Να με συγχωρέσετε. Παρακαλώ. Η άλλη πρόταση λέει να φύγουν οι πρόσφυγες. Υποκρύπτει από τους νησιώτες ότι αν φύγουν οι πρόσφυγες θα αρχίσουν οι περσινές ροές. Και οι νησιώτες, και εδώ πέρα επιτρέψτε μου να μιλήσω λίγο πιο τολμηρά, οι νησιώτες μας ξέρουν ότι παρότι υπέφεραν πάρα πολύ πέρυσι και αυτό τους έχει αναγνωριστεί, ξέρετε, προταθήκαν και για Νόμπελ και όλα αυτά τα πράγματα, και επιδείξαν αυτή τη συμπεριφορά την ίδια ώρα που όλο το νησί υπέφερε, όπως ξέρετε υπήρξαν κάποιες κατηγορίες οι οποίες από το κύμα αυτό των 2.000-5.000 κάθε ημέρα πλουτίσανε. Εντάξει, δεν μπορεί να είναι όμως επιχείρημα πολιτικής αυτό, Υπουργέ. Δεν σας κατάλαβα. Να σας πω τι εννοώ. Ναι. Περιγράφεται μια πραγματικότητα, ναι, κανείς να αφισβητήσει, αλλά δεν μπορεί στη συντογιστική μιας κυβέρνησης να λέει ότι επειδή πλουτίσανε ή επειδή βγάλαν χρήματα από αυτούς που περνούσανε, δεν με πειράζει. Δεν λέω για τους νησιώτες. Όχι. Τότε καλό είναι να το διευκρινίσουμε. Ακούσατε λάθος. Λέω ότι ενώ οι νησιώτες ταλαιπωρηθήκανε, υπήρξαν κάποιες συγκεκριμένες κατηγορίες, κάποιοι συγκεκριμένοι άνθρωποι, μειοψηφία, οι οποίοι εκμεταλλεύτηκαν αυτό το κλίμα. Και θα πρέπει οι νησιώτες να προσέξουν μήπως ανάμεσά τους υπάρχουν άνθρωποι οι οποίοι, εάν επανέλθει η παλιά κατάσταση το με ρόλ, τους 2.000-4.000 την ημέρα, τους συμφέρει, τους συμφέρει. Και μήπως και αυτοί εμπλέκονται σε αυτό το στήρο όχι απέναντι σε οποιαδήποτε προσπάθεια για να απεγκλωβιστεί, να δημιουργηθούν καλύτερες συνθήκες. Περιγράψετε ένα εκρηκτικό μείγμα, έτσι, ακροδεξιών αντιλήψεων και λαϊκισμού. Μάλιστα. Το οποίο πρέπει να αντιμετωπιστεί. Και είπατε, και νομίζω σωστά, ότι για να αντιμετωπιστεί αυτό το πράγμα χρειάζονται έργα. Θα φτιάξουμε, είπατε. Θα φτιάξουμε το ένα, θα φτιάξουμε το άλλο, θα πάρουν. Τα κονδύλια από την Ευρωπαϊκή Ένωση τα έχετε χρησιμοποιήσει όλα, τα πήρατε όσα μας δίνουν? Γιατί και σε αυτό υπάρχει ένα ζήτημα. Ναι. Σας κατηγορούν. Πάλι είναι μια μεγάλη κουβέντα, θα προσπαθήσω να είμαι σύντομος. Αυτό είναι ένα δεύτερο, μια αλήθεια η οποία καλλιεργείται αυτή τη στιγμή συστηματικά, κάθε φορά βγαίνει στην επιφάνεια, τώρα ξαναβγεί και έντονα. Στηρίζεται σε ψεύτικους υπολογισμούς. Καταρχήν θέλω να σας πω είπατε ότι επειδή... μια αλήθεια που στηρίζεται. Μία αλήθεια. Μία αλήθεια. Προσπαθώ να αποφύγω, ξέρετε, τη λέξη ψέμα. Το είδα. Γιατί αποδίδει πρόθεση. Καταρχήν θέλω να σας πω ότι ο κύριος Αβραμόπουλος έχει παίξει ένα θετικό ρόλο σε όλη αυτή την ιστορία. Και είναι λάθος να χρησιμοποιούν το όνομά του ότι ο κύριος Αβραμόπουλος λέει ότι η Ελλάδα δεν ανταποκρίνεται, δεν κάνει, δεν ράνει. Ο κύριος Αβραμόπουλος είναι ένας επίτροπος, μας βοηθάει σαν επίτροπος, του έχει αναγνωριστεί αυτό και εγώ κάθε φορά το λέω. Τα ταμεία τώρα τα οποία δίνουν λεφτά για το προσφυγικό, δηλαδή λένε 700 εκατομμύρια έχει δώσει η Ευρώπη, τι έχετε πάρει. Η μία αλήθεια ξεκινάει ότι από το 700 εκατομμύρια έχει δώσει η Ευρώπη. Δώστε μου λίγο χρόνο να σας το αναλύσω. Είναι 509 εκατομμύρια τα οποία είχαν προϋπολογιστεί το 2014 για έξοδα της μετανάστευσης στη χώρα μας μέχρι το 2020. Καινούργια λεφτά από εκεί δεν εδόθησαν. Αυτά είναι, πώς τα λένε, προϋπολογισμένα. Για παράδειγμα έχει μέσα κονδύλι που λέει 3 εκατομμύρια ευρώ για σκύλους για τα ναρκωτικά, το οποίο εμείς δεν μπορούμε να το αλλάξουμε σε κάτι άλλο. Παρόλα και αυτά, θέλετε να πείτε ότι δεν μπορούμε να κάνουμε μεταφορά κωδικών, ναι, και να πάρουμε αυτά τα 3 εκατομμύρια για τα σκυλιά τα οποία δεν τα χρειαζόμαστε, ναι, και να τα πάμε παρόλα αυτά, και ακριβώς ίσως επειδή ο κύριος Αβραμόπουλος σαν ένας λογικός επίτροπος βοηθάει, από αυτά έχουν προϋπολογιστεί για την Ελλάδα και έχουν δοθεί, μη φανταστείτε ότι έχουν μπει στη τράπεζα και πάμε και παίρνουμε, 353 εκατομμύρια.
Η πρώτη μη αλήθεια είναι ότι αυτά, από αυτά τα 353 εκατομμύρια έχουν δοθεί απευθείας στην Ελλάδα. Όχι. Έχουν δοθεί στην Ελλάδα τα 178 εκατομμύρια και τα 175 έχουν δοθεί στην ύπατη αρμοστία. Δηλαδή μισά-μισά. Στη διεθνή, στην Ευρωπαϊκή Υπηρεσία Ασύλου και στον Διεθνή Οργανισμό Μετανάστευσης. Ελέγχονται αυτά τα πράγματα. Εμείς σαν λοιπόν, δομήσεις οργανώσεις και σε αυτά τα λεφτά. Τεράστια ποσά. Δεν ελέγχονται από εμάς. Θα φτάσουμε όμως και εκεί. Εμείς λοιπόν είμαστε υπόλογοι για την απορρόφηση των 178 εκατομμυρίων. Άρα λοιπόν, για τον έλεγχο των άλλων δεν είστε υπόλογοι. Δεν είμαστε υπόλογοι, ελέγχονται απευθείας από την Ευρωπαϊκή Επιτροπή. Μάλιστα. Δεν έχουμε δικαίωμα νομικό. Έχουμε δικαίωμα γκρίνιας, έχουμε δικαίωμα παραστάσεων, έχουμε δικαίωμα διπλωματίας το οποίο το ασκούμε. Τι εκτιμάτε, ότι λέω, τα χρησιμοποιούν λοιπόν, εκεί. Λέω λοιπόν ότι από τα 178 εκατομμύρια που έχουν δοθεί στους κρατικούς φορείς, η απορρόφηση φτάνει το 50% με 70%. Έχουμε στο άσυλο 92% απορρόφηση, στο άσυλο 80%, στην υπηρεσία υποδοχής 92%, στην αστυνομία μία απορρόφηση που περνάει το 35-40% και στο ΙΠΕΘΑ, το Υπουργείο Εθνικής Άμυνας, μία απορρόφηση που περνάει το 60%. Υπεύθυνος για τη διαχείριση αυτών των ταμείων είναι ο κύριος Χαρίσης. Ο κύριος Χαρίσης είναι αυτός ο οποίος έχει ανακηρυχθεί στην Ευρωπαϊκή Ένωση ως ο καλύτερος διαχειριστής και αυτός που έχει κάνει τις μεγαλύτερες απορροφήσεις. Εμείς έχουμε συμβασιοποιήσει το 70% αυτών των χρημάτων και συνολικά έχουμε απορροφήσει το 50%. Αυτά είναι στοιχεία, κύριοι, μαθηματικά. Αυτοί οι οποίοι μας κατηγορούν, τα στοιχεία έχουν κατατεθεί στη Βουλή και υπάρχουν. Επομένως, η κατηγορία τους αποτελεί μια αντιπολιτευτική τακτική και όχι μια βοήθεια στις δύσκολες στιγμές που περνάμε. Υπάρχουν επίσης 198 εκατομμύρια και έτσι βγαίνουν τα περίφημα 700 εκατομμύρια, τα οποία από ένα άλλο ταμείο της Ευρωπαϊκής Ένωσης έχουν δοθεί στις μη κυβερνητικές οργανώσεις. Και εκεί εμείς νομικά δεν έχουμε καμία δυνατότητα ελέγχου. Έχουμε δυνατότητα διπλωματικών παρεμβάσεων. Έχουμε πάλι τη χαρά να έχουμε εκεί πέρα επίτροπο τον κύριο Στυλιανίδη, έναν Κύπριο με μεγάλη εμπειρία στην ανθρωπιστική κρίση. Εγώ ήμουνα τώρα στις Βρυξέλλες και είχα συνεργασία με όλους σε αυτό το ταμείο. Κάνουμε τεράστιες προσπάθειες. Δεν έχουμε όμως δυνατότητα πλήρους ελέγχου. Διεκδικήσαμε αυτά τα λεφτά να έρθουν απευθείας στο κράτος. Για λόγους της Ευρωπαϊκής Επιτροπής ήρθαν έτσι. Κύριε Μουζάλα, επειδή είπατε ότι υπάρχει μια απορρόφηση αυτών των, έχω σημειώσει, 178 εκατομμυρίων, έτσι. Αυτά είναι τελικά τα οποία εσείς διαχειριστήκατε. Και μέχρι στιγμής. Και σε αυτό αναφερθήκατε στο 50% της απορρόφησης αυτών των 178 εκατομμυρίων. Το υπόλοιπο 50%... απορροφάται, έχει συμβασιοποιηθεί. Γιατί και γι' αυτό προτάσεις, θα σας κατηγορήσουν, ναι, και θα σας πούνε ότι έστω και αυτά τα 178 εσείς κατηγορείτε. Θα μας κατηγορήσουν για όλα. Και να σας πω κάτι. Υπάρχουν πράγματα για το όνομα του Θεού τα οποία θα μπορούσαμε να τα κάνουμε καλύτερα. Δεν έχει ξανά αντιμετωπίσει η χώρα της Ευρώπης τέτοιο πρόβλημα. Η Ελλάδα δεν έχει αντιμετωπίσει ποτέ πρόβλημα τέτοιου μεγέθους. Και η Ιταλία αντιμετωπίζει σήμερα και, ναι, και κάνει και κεντρική πολιτική Ιταλία παρέμβαση. Λέγοντας για τον προϋπολογισμό, δεν θα σας ψηφίσω. Έρχεται σε εμάς. Θέλω λοιπόν να σας πω ότι εγώ δεν ισχυρίζομαι ότι τούτη εδώ η κυβέρνηση, της οποίας έχω τη τιμή να είμαι μέλος, τα έχει κάνει όλα θαυμάσια. Λέω όμως ότι οι κατηγορίες που αποδίδονται αποτελούν στρέβλωση της πραγματικότητας και ότι αυτό το πράγμα γίνεται σκόπιμο. Πάμε να δούμε τώρα, γιατί αυτή η κατάσταση είναι, όπως είπατε, στα νησιά μας. Πάμε να δούμε και στην ενδοχώρα τι γίνεται. Έχετε αναφερθεί κατά καιρούς ότι θα υπάρξουν κάποια κέντρα τα οποία θα γίνει μια αποσυμφόρεση των νησιών. Πόσο έχουν προχωρήσει αυτά τα κέντρα? Ακούστε, στην ενδοχώρα αυτή τη στιγμή έχουμε μια κατάσταση υπό έλεγχο και αυτό το ξέρετε. Η τηλεόραση έπαιζε συνέχεια προβλήματα εδώ, προβλήματα εκεί. Στην ενδοχώρα αντιμετωπίσαμε το εξής. Σε 2 μήνες εγκλωβίστηκαν 60.000 άνθρωποι. Αυτό αντιστοιχεί με το σαν να εγκλωβιστούν στην Γερμανία μέσα σε 2 μήνες 580.000 άνθρωποι. Στη Γαλλία 530.000. Πόσο έχει πάρει μέχρι τώρα η Γερμανία? Έχει πάρει 1 εκατομμύριο πλάσ. Δηλαδή, λέτε. Τι συγκρίνεται? Συγκρίνεται σωστά, μια εντάξει, χώρα η οποία του ήθελε, αλλά η οποία του είπε ελάτε, έχουμε δουλειές για σας. Ναι, ναι. Με το μια χώρα τις η οποία του δεν έχει υποδεχθεί ποτέ τις μετανάστες. Επομένως εμείς ήμασταν μια χώρα ανέτοιμη και εκεί πέρα θα πρέπει να αναζητηθούν ευθύνες, παρότι η δουλειά η δική μου
Δεν γίνεται προσπαθώντας να θέσω ευθύνες σε προηγούμενες κυβερνήσεις. Τις έχουν όμως και είναι καλό να το ξέρουν αυτό όταν αρχίζουν να κατηγορούν αυτή την κυβέρνηση. Για παράδειγμα, κύριοι, όταν εγκλωβίστηκε το κύμα των 60.000 προσφύγων και μεταναστών, θα πρέπει να τους διαχωρίζουμε και εμείς είμαστε υπέρ του διαχωρισμού. Όταν έγινε αυτό το πράγμα, όταν ξεκίνησε η κρίση, υπήρχαν 1.000 θέσεις φιλοξενίας. Μέσα σε 2 μήνες διαλύσαμε την Ιδωμένη. Τη θυμόσαστε την Ιδωμένη. Με έναν τρόπο που δεν έχει ξαναγίνει στην Ευρώπη. Δείτε στο Καλέ τι έγινε. Δείτε στο Παρίσι που διαλύθηκε το Καλέ και μένουν μέσα στις πλατείες οι άνθρωποι. Εμείς διαλύσαμε μια Ιδωμένη που είχε τον ίδιο αριθμό με το Καλέ, 13.000 ανθρώπους, και μέσα σε ένα μήνα μπήκανε μέσα σε καταβλισμούς. Τους καταγράψαμε. Ξέρουμε πού είναι ποιος. Να τελειώσω αν θέλετε. Παρακαλώ. Είναι καλοί οι καταβλισμοί? Όχι. Δεν είναι καλοί. Έχουν όμως φαΐ, μπάνιο, σχετική ασφάλεια που δεν είχαν. Και κυρίως δεν είναι αυτό που ήταν παλιά όταν οι ροές ήταν πολύ λίγες. Θυμόσαστε τις συμμορίες μέσα στα χωριά. Θυμόσαστε τα Καλάσνικοφ. Θυμόσαστε που κοιμόντουσαν μέσα στους στάβλους και μέσα στα χωράφια. Τα θυμόσαστε όλα αυτά τα πράγματα. Αυτά γινόντουσαν όταν ήταν 15.000 πρόσφυγες περαστικοί και μετανάστες. Με 60.000 είναι κάπου. Σε συνθήκες όχι πάντα καλές, αλλά και σε καλές συνθήκες, οι οποίες βελτιώνονται. Αυτή τη στιγμή φτιάχνουμε τα καινούργια μας κάμπ, που έχουμε δυσκολίες γιατί χρησιμοποιούμε τα λεφτά από τη ΜΚΟ που έχει δώσει η DG ECO για εμάς, και έχουμε μεγάλες δυσκολίες στη συνεργασία μας, αλλά θα τα καταφέρουμε. Έχουμε ετοιμάσει τα κάμπ που υπάρχουν για να ξεχειμωνιάσουν οι άνθρωποι με μια αξιοπρέπεια, όχι αυτοί που δικαιούνται και αυτοί και εμείς, αλλά με καλύτερες συνθήκες. Έχουμε μοιράσει ρουχισμό και είδη πρώτης ανάγκης για το χειμώνα και έχουμε ένα δεύτερο απόθεμα να μοιράσουμε. Είμαστε έτοιμοι ώστε, ελπίζουμε, Γενάρη-Φλεβάρη να καταργήσουμε το συσίτιο και να τους δώσουμε λεφτά ώστε να μπορούν να μαγειρεύουν και να ανακτήσουν και ένα μέρος της αξιοπρέπειάς τους. Και επίσης αυτά τα λεφτά θα μείνουν στις τοπικές κοινωνίες. Προχτές ήμουνα στις Βρυξέλλες και είχαμε μια πολύ ωρισή σύσκεψη για αυτό το θέμα. Βήματα γίνονται και λάθη γίνονται. Εγώ ποτέ δεν αρνήθηκα τα λάθη που έχουν γίνει. Αυτό το οποίο αρνούμε είναι τη διόγκωση των λαθών και τα ψέματα τα οποία λέγονται. Μάλιστα. Έχω ένα ζήτημα επίσης σε αυτά που είπατε, αν μου επιτρέπετε. Προσωπικά το αντιμετωπίζω με διαφορετικό τρόπο, αλλά θέλω να το δω. Είπατε ότι αυτός ο διαχωρισμός ανάμεσα στους πρόσφυγες και τους μετανάστες, είπατε ότι συμφωνεί η κυβέρνηση σε αυτό το διαχωρισμό. Είναι απλώς ένα τεχνικό θέμα που θα σας διευκολύνει στο πώς θα αντιμετωπίσετε τη συμφωνία, ή είναι μια ευρύτερη στάση? Δηλαδή, ο μετανάστης αντιμετωπίζεται με διαφορετικό τρόπο. Ο μετανάστης που ζητάει δουλειά, θυμάστε ότι είπατε ότι πριν από λίγο ότι στη Γερμανία τους καλέσανε. Στην πραγματικότητα πήραν τους πρόσφυγες και τους οικονομικούς μετανάστες. Αντίστοιχος γερμανικός δηλαδή, είχε βγάλει να καταλάβω λίγο αυτό είναι το πράγμα. Είναι μια πάρα πολύ ωραία ερώτηση. Ξέρετε, εμένα μου αρέσει να λέω, και δεν το λέω επειδή μου αρέσει η ποίηση, το λέω με έναν άλλο τρόπο από αυτό που ακούγεται. Η μετανάστευση και η προσφυγιά, λέω, δεν είναι ποίηση, δεν είναι λογοτεχνία, είναι δοκίμιο. Η κυβέρνηση είναι υποχρεωμένη, ανεξάρτητα από το αν εγώ βλέπω στον μετανάστη έναν πρόσφυγα της φτώχειας και τέτοια πράγματα, η κυβέρνηση είναι υποχρεωμένη να διαχειριστεί αυτόν ο οποίος παράτυπα έρχεται στη χώρα μας με βάση το νομικό του καθεστώς. Το νομικό καθεστώς των προσφύγων είναι διαφορετικό από το νομικό καθεστώς των μεταναστών. Επιτρέψτε μου τώρα να σας πω εδώ πέρα. Εχθές στην εκπομπή του κυρίου Χατζή, εκπρόσωποι της Νέας Δημοκρατίας χρησιμοποίησαν πάλι αυτό το γνωστό θέμα: δεν κάνετε διαχωρισμούς, δεν έχετε προαναχωρησιακά κέντρα. Είναι ψευδές. Η Νέα Δημοκρατία το μόνο το οποίο άφησε στον τόπο είναι 3.500 θέσεις κλειστές σε προαναχωρησιακά κέντρα για τους παράτυπα εισερχόμενους μετανάστες. Αυτή τη στιγμή μπορεί να έχουμε και 30.000 παράνομους παράτυπους μετανάστες. Η κυβέρνηση πρέπει να δημιουργήσει 30.000 θέσεις φυλακών. Το δικαιϊκό μας σύστημα, δηλαδή το δικό μας ποινικό σύστημα, έχει 14.000 θέσεις. Για να δημιουργήσεις 30.000 θέσεις κράτησης χρειάζεσαι περίπου 15.000 αστυνομικούς. Είναι δυνατόν να ζητάει κανείς τέτοια πράγματα?
Είναι δυνατόν να ισχυρίζεται αυτό το πράγμα? Επίσης όλοι πια ζητάνε άσυλο. Στο πρόγραμμα της Νέας Δημοκρατίας αναφέρεται ότι οι αιτούντες άσυλο, ελπίζω να μην είναι τυπογραφικό λάθος, πρέπει να διαμένουν σε ανοιχτούς καταβλισμούς. Οι παράνομοι παράτυποι μετανάστες, παράνομοι νομικά, παράτυποι κοινωνικά, έχουν ζητήσει άσυλο. Επομένως θέλω να πω, ακούγονται πάρα πολλά λόγια. Είπανε πάλι σε μια άλλη εκπομπή, πέρυσι το 2014 περάσανε 45.000, περάσαν 35.000 το 2014 πριν αρχίσει η προσφυγική κρίση. Από αυτούς πήγανε στην Ευρώπη το 16%. Πώς πήγαν στην Ευρώπη το 16%? Γιατί δεν βγαίνουν να πούνε στην Ευρώπη πώς πήγε στην Ευρώπη το 16%? Πήρε το αεροπλάνο νόμιμα? Πόσοι περάσαν από εδώ? Το 2014 περάσαν 35.000, ήταν η Νέα Δημοκρατία. Το 2015 ήταν ο ΣΥΡΙΖΑ, πέρασε 1 εκατομμύριο. Συγκρίνουμε το 1 εκατομμύριο με τις 35.000. Επίσης κατηγορούν ότι το 1 εκατομμύριο το 85% πέρασε στην Ευρώπη. Πέρασε νόμιμα στην Ευρώπη. Η δίωδος της ειδωμένης ήταν ανοιχτή επίσημα και πέρασε. Μάλιστα. Το 16% της Νέας Δημοκρατίας πώς κι άλλο πέρασε στην Ευρώπη? Το υπόλοιπο από τις 45.000 που είναι? 45.000 μείον το 20%, το 15% πάμε στις 35.000. Πού είναι αυτοί? Άσυλα δεν πήρανε. Αιτήσεις ασύλου δεν κάνανε. Χαρτιά δεν έχουνε. Πού είναι αυτοί? Ένα πρόβλημα. Βλέπετε, θα ζήσουμε λοιπόν, μαζί όλο αυτό το διάστημα. Μεταφέρεται η ευθύνη χωρίς λόγο. Εμείς η ευχή μας είναι να κρατήσετε την πίεση. Να την κρατήσετε και στη σκέψη και στη λειτουργία. Και, και να μην την υποτιμάτε και με τον ρεαλισμό. Και να είναι επιθετική, να είναι ζωντάνια. Να σας πω κάτι, γιατί φύγεται ένα σημείο πολύ προσωπικό μου. Κρατάω την πίεση. Η πίεση φαίνεται από το ότι αυτή τη στιγμή μέσα σε αυτούς τους άσχημους καταβλισμούς έχουμε, ας πούμε, τώρα φτιάχνουμε ένα πρόγραμμα πολιτισμού. Έχουμε φτιάξει ένα γήπεδο μέσα στο Ελληνικό και πάνε και οι Έλληνες και παίζουν μπάλα. Συγγνώμη, μέσα στον Ελαιώνα. Στο Σκαραμαγκά και σε άλλα πέντε κάμπ έχουμε βάλει το σύστημα του και πάνε και κάνουν μουσική. Προσπαθούμε πάρα πολύ. Δεν βλέπουμε σε αντίθεση το πρόβλημα τους πρόσφυγες και τους μετανάστες με τους Έλληνες. Είμαστε αναγκασμένοι να δουλέψουμε νομικά. Προσπαθούμε να το κάνουμε αυτό το πράγμα. Αλλά για το όνομα του Θεού δεν πρόκειται να χάσουμε την ανθρωπιά μας. Για να μην χάσει την ανθρωπιά σου όμως πρέπει μερικές φορές να βλέπεις ψυχρά το πράγμα. Κύριε Μουζάλα, σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Πάμε.